Έναν από τους ωραιότερους διεθνείς φιλικούς αγώνες παρακολούθησαν οι φίλοι του ποδοσφαίρου στο στάδιο Καραϊσκάκη μεταξύ της ομάδας του Ολυμπιακού και της Βραζιλιανής Κορίνθιας. Ο Ολυμπιακός παρουσιάστηκε με αρχηγό του τον διάσημο Μπόμπι Μουρ, τον αρχηγό της Εθνικής Αγγλίας, που ήταν φιλοξενούμενος της πειραικής ομάδος για λίγες μέρες. Έπαιξε κατά διαστήματα καλή μπάλα, αλλά οι ανωτερότητες των Βραζιλιάνων ήταν εμφανείς. Έτσι, η νίκη της Κορίνθιας με 2-0 ήρθε φυσιολογικά, παρά την εξαιρετική εμφάνιση του νέου τερματοφύλακος του Ολυμπιακού Πολέτη, ο οποίος πραγματοποίησε πολλές έξοχες αποκρούσεις. Πάντως, ανεξαρτήτως αποτελέσματος, οι 40.000 θεατές χειροκρότησαν θερμά νικητάς και νικημένους που τους προσέφεραν ένα θαυμάσιο ποδοσφαιρικό θέαμα.